Αυτός είναι ο νούμερο ένα λόγος που μαλώνουν τα ζευγάρια στο σπίτι. Εγώ με τον άντρα μου μαλώνω για τη δουλειά του σπιτιού. Τόσο. Τα σκουπίδια που δεν πετάτε ποτέ. Ναι. Τα που περνάτε. Για τα τσίσα στη λεκάνη, εγώ θα έλεγα. Οι γυναίκες τσαντίζονται που οι άντρες δεν μπορούν να καταλάβουν τι θέλουν οι γυναίκες. Ναι. Δεν ξέρουν τι θέλουν. Η ζήλια είναι, παιδιά. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η ζήλια που προέρχεται από τα social media. Δεν χρειάζεται να υπάρχει λόγος για να μαλώσει με τη γυναίκα σου. Εκεί που κάποιο αμέριμνο έρχεται και θέλει να σηκωθείτε. Γιώργο μου, δεν έχεις δίκιο. Κάτσε κάτω. Σε ποιον δεν έχει τύχει. Κουρνά στο κεφάλι σου, τσακώνεται μόνη τη και είναι όλα καλά. Εγώ θα έλεγα την κρίνια που υπάρχει γενικά. Παιδιά, νομίζω ότι είναι καθαριότητα, πλυντήρια, σφουγγαρίσματα, δεν ξέρω. Συνήθω για το κινητό τα social media. Η τουαλέτα, παιδιά. Δεν σηκώνουμε το καπάκι τη τουαλέτα. Ναι. Και κάνουμε ένα μπανάκι χριστιανοί. Και τι κάνουμε. Λίγα νεράκια πρέπει να πεις. Νεράκια καλό. Και γίνεται χαμός. Όταν ο άντρας δεν σηκώνει το καπάκι της τουαλέτας. Νομίζω ότι είναι το κρεβάτι. Το κρεβάτι. Το κρεβάτι, δεν το στρώνεις. Το κρεβάτι, το σεξ εννοώ. Παιδιά, τώρα πρέπει να είναι το κινητό. Έγινε μεγάλο θέμα αυτό. Ένα κινητό βλέπεις να κυκλοφοράει στο χέρι, του μιλάς και δεν σε γράφουν κανονικά. Πιστεύω πως ο νούμερο ένα λόγος είναι τα χρήματα. Αυτό που με νευριάζει πάρα πολύ είναι όταν πάω να χαλαρώσω με κινητό και παίζει παιχνίδι στο κινητό, θα στείλω μέσα. Ποιος ήταν ο λόγος που μάλλον με τη γυναίκα σου? Από πού να ξεκινήσω. Εντάξει, τα video games και γενικά οι κονσόλες, PlayStation, υπολογιστής, γινόταν τσίρκο στο σπίτι. Δώστε το. Αλήθεια? Ναι, δώστε ναι, το. Χωρισμένος ναι, είναι. Ναι, δεν θα τον ακούσει. Νίκος και Μαρία.